σαν σήμερα, 11 Ιουλίου 1968. Η Χούντα των Συνταγματαρχών δίνει στη δημοσιότητα το σχέδιο του νέου συντάγματος. Ένα κείμενο που παρουσιάζεται ως θεμέλιο της Νέας Ελλάδας, μα στην πραγματικότητα αποτελεί εργαλείο ελέγχου, σιωπής και συγκέντρωσης εξουσίας. Καταργούνται βασικές ελευθερίες, περιορίζεται δραστικά η ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, ενισχύεται η εκτελεστική εξουσία, δηλαδή το ίδιο το καθεστώς. Οι στρατιωτικοί εμφανίζονται ως εγγυητές της εθνικής τάξης και ηθικής αναγέννησης. Το νέο σύνταγμα δεν γεννήθηκε από τη βούληση του λαού, αλλά από τις ανάγκες της δικτατορίας. Πολίτες καλούνται σε ένα δημοψήφισμα χωρίς ελευθερία έκφρασης, χωρίς αντίλογο, χωρίς δημοκρατία. Και όμως, μέσα σε αυτό το σκοτεινό κλίμα, φοιτητές, εργάτες, δημοκρατικοί πολίτες συνεχίζουν να αντιστέκονται. Γιατί η αλήθεια δεν σβήνεται με νόμους της βίας. Και κάθε σιωπηλή πράξη αντίστασης ήταν μια φωνή για το αύριο. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι, ρίξτε μια ματιά στα affiliate link στο bio ή κάντε μια μικρή ενίσχυση μέσω PayPal. Ακολουθήστε για καθημερινά βίντεο.